Στα τέλη του 19ου αιώνα, η Λευκάδα, γενέθλιος τόπος του ποιητή Άγγελου Σικελιανού, γεννήθηκε στις 15 Μαρτίου 1884, διατηρεί ακόμη ζωντανή την επτανησιακή πνευματική παράδοση. Η ηρωική ατμόσφαιρα του 21, η ποίηση του Σολομού και του Βαλαωρίτη, του λευκάδιου ποιητή και στενού φίλου της οικογένειας των Σικελιανών που είχε κλείσει τα μάτια το 1879, ο κόσμος των θρύλων και των παραμυθιών, οι μνήμες της παλαιάς αριστοκρατικής τάξης στην Αγία Μαύρα και η ζωή του αγροτικού πληθυσμού που συνέχισε τις ασχολίες και την επαφή του με το φυσικό τοπίο του νησιού κατά τρόπο αναλύωτο μέσα στους αιώνες, στάθηκαν τα πρώτα βιώματα του Σικελιανού. Ωστόσο, ο Άγγελος, το τελευταίο από τα 5 εν ζωή παιδιά του Ιωάννη Σικελιανού, καθηγητή της Ιταλικής και της Γαλλικής γλώσσας στο γυμνάσιο της Λευκάδας και της καλλιεργημένης και αρχοντικής Χαρίκλειας Σικελιανού, θα διαμορφώσει το χαρακτήρα του κυρίως από την ατμόσφαιρα του πατρικού σπιτιού, τη στάση ζωής και το παράδειγμα των γονιών του και της οικογενειακής τους παράδοσης. Από την παιδική του ηλικία γίνεται κοινωνός της επτανησιακής παράδοσης και συνάμα της Ιταλικής και της Γαλλικής γραμματείας, τα θεμελιακά κείμενα των οποίων υπήρχαν στην πατρική βιβλιοθήκη. Έρχεται λοιπόν από ένα κόσμο ήδη συγκροτημένο. Το παράδειγμα άλλωστε του Βαλαωρίτη ήταν καθοριστικό και για την οικογένεια και για τη Λευκάδα. Μολονότι τα Επτάνησα βρίσκονταν κάτω από αγγλική επικυριαρχία, η ένωσή τους με την Ελλάδα πραγματοποιήθηκε το 1864, η φαμίλια των Σικελιανών είχε προσφέρει στον αγώνα του 21 και στα χρόνια που ακολούθησαν τις ζωές και την περιουσία τους. Ένας πρόγονος του ποιητή, ο Πέτρος Σικελιανός, θα βρει ηρωικό θάνατο πάνω σε ένα κανόνι το 1825, υπερασπιζόμενος με τους άλλους πολιορκημένους το Μεσολόγγι. Ένας άλλος, ο Μιχαήλ Σικελιανός, μέλος της φιλικής εταιρείας και συναγωνιστής του Καραϊσκάκη, θα υπηρετήσει ως υπουργός του Καποδίστρια. Ο παππούς του, Αντώνιος Σικελιανός, υπήρξε αργότερα βουλευτής στη Βουλή των Ιωνίων. Κατά τη διάρκεια του αγώνα του 21, στο σπιτικό τους φιλοξενήθηκαν κυνηγημένες οικογένειες πολεμιστών. Η προσωπικότητα του πατέρα του, Ιωάννη Σικελιανού, θα επιδράσει βαθιά στον ψυχισμό του ποιητή. Διηγείται ο ίδιος. Η τύχη μου ωστόσο ήταν να έχω για πατέρα έναν Άγιον άνθρωπο, χωρίς καμιά εξωτερική φιλοδοξία, απίστευτα εσωτερικό και μελετηρό στην εποχή εκείνη. Συχνά λοιπόν ο πατέρας μου, στους πρώτους μου ενθουσιασμούς για την ελληνική αναγέννηση, στους μακρινούς περίπατους που πάντα με έπαιρνε μαζί του, όταν στις παιδικές κουβέντες μου εξέσπαζε ο παλμός μου για την νεοελληνική ελευθερία, που την έβλεπα τότε φυσικά στην επική μορφή της μόνο και την νόμιζα άρτια, δίχως να υποπτεύομαι ότι χωρίς μια ριζική πνευματική αυτονόμηση ελευθερία δεν μπορεί να νοηθεί, μου αποκρινόταν έτσι. Αληθινά, παιδί μου, εγλιτώσαμε από τον Τούρκο, χάρη στην ψυχική δύναμη των μεγάλων μας παλικαριών από το ένα μέρος και απ' τ' άλλο χάρη στην επέμβαση της ευρωπαϊκής διπλωματίας, όπου σπρώχτηκε σε αυτό περισσότερο, παρά και από τον τότε φιλελληνισμό της, από την διαίσθηση πως είμαστε λαός με ζωή, όπου συχνά θα της χρειαζόταν και θα την εδούλευε γερά και δίχως υπολογισμό. Δεν είμαστε λοιπόν καθ' αυτό δούλοι σήμερα, αλλά είμαστε, για λόγους που θα καταλάβεις άμα μεγαλώσεις, άθελά μας, σ' όλη τη γραμμή ως σήμερα, προστατευόμενοι της Δύσης, της νοοτροπίας της, της πολιτικής της. Και αυτό είναι περισσότερο επικίνδυνο και από τη δουλεία για ένα μόλις χτες λευτερωμένο λαό. Για να ελευθερωθεί λοιπόν πραγματικά η Ελλάδα, πρέπει να ξανάβρει ακέραιο το κρυφό της πνεύμα, εκείνο που δεσπόζει μυστικά απάνω απ' όλη της την ιστορία και που είναι εκείνο που σε περασμένους αιώνες εγωνιμοποίησε μέσα της ό,τι καλό και ό,τι μεγάλο. Τότε ναι, και τότε μόνον η Ελλάδα θα έχει έτσι αληθινά ελευθερωθεί. Αυτά αν όχι τα λόγια, αλλά αυτή πάντως την έννοια,
αντέτασε τότε ο πατέρας μου στους παιδικούς νεοελληνικούς ενθουσιασμούς μου. Τα λόγια αυτά ήταν για μένα σπόρος, όπου δούλεψε χρόνια και χρόνια μέσα στην ψυχή μου. Συνυπήρχαν στο οικογενειακό του περιβάλλον οι βαθύτερες ρίζες της ζωής ενός λαού, η πνευματικότητα, η φιλοπατρία και η θρησκευτικότητα. Ο ίδιος σε κάποιο κείμενό του αναφέρει «Η πνοή και η ζωή του 21 λειτουργούσε σε ακίμητο μνημόσυνο. Το σπίτι μας το περιέβαλε ατμόσφαιρα θρησκευτική». Το παράδειγμα των προγόνων του ποιητή που αφιέρωσαν τη ζωή τους στον αγώνα της ανεξαρτησίας επέδρασε καθοριστικά στον ψυχισμό του και η συναίσθηση ενός χρέους προς την Ελλάδα και προς τον άνθρωπο, μιας αποστολής ευρύτερης από τα όρια της λογοτεχνίας, τον διακατήχει ολοζωής. Πρόκειται για μια μεγάλη πνευματική φυσιογνωμία με φιλοσοφικό υπόβαθρο, η σύζευξη διονυσιακού και απολώνιου στοιχείου, στοχασμού φιλοσοφικού και μυστικισμού, δημιούργησε ένα μείγμα που τον κάνει να είναι ενδιαφέρον, τον κάνει να έχει μια πρόταση πνευματική, γιατί πέρα από ποιητής θεωρεί τον εαυτό του ταγό, ποιητή μύστη, ποιητή προφήτη. Ο Σικελιανός υπήρξε και υψίγορος και υψηπετής και αναμετρήθηκε με όλο το σώμα της ελληνικής παράδοσης. Ερχόμενος στην Αθήνα το 1900, ο Σικελιανός εγγράφεται στη νομική σχολή. Εντούτοις το πανεπιστημιακό περιβάλλον και τα μαθήματα της σχολής δεν τον ελκύουν και σύντομα θα τα εγκαταλείψει. Τα ενδιαφέροντά του αρχικώς στρέφονται προς το θέατρο. Το Φεβρουάριο του 1901, ο Κωνσταντίνος Χριστομάνος, επηρεασμένος από το κλίμα της Βιέννης όπου σπούδασε και έζησε ένα μεγάλο διάστημα, ιδρύει τη Νέα Σκηνή έχοντας σκοπό να προσφέρει μια αναγεννητική πνοή στα θεατρικά δρόμενα. Ανάμεσα στους μύστες, όπως αποκαλεί τους ηθοποιούς του, βρίσκονται ο Σικελιανός και η αδελφή του Ελένη με τον τότε σύζυγό της ποιητή Σπήλιο Πασαγιάννη, η μεγάλη ηθοποιός Κιβέλη στο ξεκίνημά της, ο επίσης σπουδαίος ηθοποιός Μίτσος Μιράτ, ο ποιητής Σωτήρης Κήπης, η ποιήτρια Μυρτιώτισσα και πλήθος άλλοι από τους χαρισματικούς νέους της εποχής. Ο Σικελιανός θα λάβει μέρος σε αρκετές παραστάσεις της Νέας Σκηνής, από το 1901 ως το 1903. Θα διαπιστώσει ωστόσο ότι δεν ήταν αυτός ο δρόμος και ο προορισμός της ζωής του. Ήδη το 1902 δημοσιεύονται τα πρώτα του ποίηματα στο περιοδικό «Ο Διόνυσος». Μολονότι ο στίχος του είναι τεχνικά άρτιος, ο 18χρονος δημιουργός δεν έχει για την ώρα κατακτήσει την προσωπική του έκφραση. Ως το 1905 δημοσιεύει αρκετά ακόμη ποίηματα στα περιοδικά «Παναθήναια», «Ο Νουμάς», «Ακρίτας» και «Ζωή». Ο Σικελιανός έχει επίγνωση ότι αυτές οι πρώτες συνθέσεις του αποτελούν ένα πειραματικό στάδιο αναζητήσεων και θεωρώντας τις ατελείς δεν θα τις συμπεριλάβει στη συγκεντρωτική έκδοση του ποιητικού του έργου υπό τον γενικό τίτλο «Λυρικός βίος». Η δημιουργική πορεία του Σικελιανού συμπίπτει με το πρώτο ήμιση του 20ου αιώνα. Στη διάρκεια βέβαια αυτών των 50 χρόνων παρουσιάζονται καταλυτικά ιστορικά γεγονότα όπως ο πρώτος και ο δεύτερος παγκόσμιος πόλεμος και η Οκτωβριανή Επανάσταση, ενώ στο δικό του τόπο συμπορεύεται με γεγονότα όπως ο απόϊχος της Εθνικής Συμφοράς του 1897, η κορύφωση της Μεγάλης Ιδέας, η εμφάνιση του Βενιζέλου, η Βαλκανική πόλεμη, ο διχασμός, η Μικρασιατική εκστρατεία και καταστροφή, η δεκαετία με την πολιτική αστάθεια του 1920-30, το μεταξικό καθεστώς της 4ης Αυγούστου, η Ιταλική επίθεση του 1940, η Γερμανική κατοχή και ο εμφύλιος. Τον Αύγουστο του 1906, η συνάντησή του με την εύπορη Αμερικανίδα Εύα Πάλμερ, που βρέθηκε στην Αθήνα προσκαλεσμένη από την αδελφή του ποιητή Πινελόπη Σικελιανού και το σύζυγό της Ραϊμόνδο Ντάνκαν, θα αποτελέσει ένα κορυφαίο γεγονός για τη ζωή του Σικελιανού. Αφηγείται ο ίδιος χρόνια αργότερα για αυτή την καθοριστική γνωριμία.
Πήγα πέρα στον Κοπανά. Ήταν το σπίτι που έφτασε η Ζαντόρα Ντόγκαν και έπειτα που κάθισε η αδερφή μου και για λίγο καιρό η Εύα να πούμε ήρθε και την αδερφή μου. Και εκεί πρωτοσυναντήθηκε ένα βράδυ πηγαίνοντας να δω την Πινελόπη. Μου είπαν ότι αυτό το σπίτι, το οποίο ήταν τότε σε οριμιά απόλυτη, αλλά εγώ ήμουν τότε τόσο νέος, φυσικά πήγαινα πετώντας να πούμε, καθόμουν κάποια φορά τη νύχτα, ξύπνα το χάραμα και έφευγα. Είναι τώρα απέραντος συνοικισμός. Πιάνει όλο το λιμνητό. Πού είναι αυτό ακριβώς? Μα είναι Βύρονας, όλα να κατεβαίνει, δεν ξέρω πώς είναι. Εκεί. Αυτό το σπίτι δηλαδή έγινε ένα μπαρ, η Άβρα. Τα είχα γύρευε. Πηγαίνοντας λοιπόν εγώ ξαφνικά βλέπω τα παραθυράκια όπως θα ήταν φτιαγμένα. Το ξαναγνώρισα και πήγα. Τι βαστάει τούτος εδώ? Είναι ένα μηχανάκι. Λοιπόν, Άγγελε, Τι να πω? εκεί έγινε η πρώτη συνάντηση του Άγγελου με την Εύα, σε αυτό το σπίτι. Εγώ ήμουν πολύ αγνός, πολύ τίμιος ώστε να ψευστώ και απέναντι τέλος πάντων ένας πράγματος που θα διαρκέσει όσο και η ζωή μου στην ουσία του. Λέω να παντρευτούμε, άκουσε λέω, εγώ τώρα γνωρίζω τη ζωή, τώρα μόλις την αναπνέω. Και την άφησα εκείνο το βράδυ, το πρωί λέει το χάραμα και έφυγα για την Αίγυπτο. Από πήγα, έγραψα τον Ελαφροίσκοτο και όταν ήρθα ρωτώ και για την Εύα και για την αδερφή μου και μου λένε ότι η μεν κυρία Εύα έφυγε για τη Λευκάδα. Η δε αδερφή σας πήγε για λίγες μέρες στη Λευκάδα. Και μάλιστα τηλεγράφημα ότι τώρα θα γυρίσει αυτή τη βδομάδα. Και πήρα το καράβι να πάω στη Λευκάδα. Στο δρόμο, στη θάλασσα, βλέπω από τη γέφυρα του άλλου καραβιού που πήγαινε προς την Πάτρα την αδερφή μου την Πινελόπη. Μου λέει να έχεις την ευλογία του Θεού, πήγαινε για να ξέρουμε αν θα ζήσει αυτή η γυναίκα. Η Εύα είχε πάει, έπεσε στα γόνατα του πατέρα μου και της μητέρας μου και λέει εγώ θα μείνω εδώ, σαν θυγατέρα σας, όσο του θελήσει καμιά φορά, μα σε 10, σε 20. Λοιπόν, καλά λέω θα πάω. Πήγα, έφτασα τις 8 το πρωί. Η Εύα είχε γίνει πετσί και κόκαλο. Έως τις 9 όταν έφτασα στη μου είχε παχύνει. Είχε αποκτήσει χρώμα. Είχε αποκτήσει μια ζωντανιά πέραν την ζωή. Ναι, και κατά τις 10 είμαστε στον ελαιόρα της Λευκάδας. Έτσι έγινε. Το 1907 ο Σικελιανός ταξιδεύει στην Αίγυπτο προσκαλεσμένος από το μεγαλύτερο αδελφό του που εργαζόταν εκεί. Σε μια εκδρομή στη έρημο θα συνθέσει τον Αλαφροίσκοτο. Εγώ τον Αλαφροίσκοτο τον έγραψα τότε, δεν ήμουν 20 χρόνων και τον εντύπωσα έπειτα από 2-3 χρόνια και έχει να πούμε αυτό το χρόνο. Στην Αίγυπτο, πήγα στην έρημο όπως σου είπα και σε μία τέντα έγραψα τον Αλαφροίσκοτο για μία εβδομάδα. Μία εβδομάδα, λόγω τιμής. Την επίσημη είσοδο του Σικελιανού στα νεοελληνικά γράμματα θα προαναγγείλουν 3 ομιλίες που θα εκφωνήσει στις αρχές του 1909 με τίτλους «Κήρυγμα ηρωισμού», «Παν Ωμέγας», «Ο Ομηρικός Οδυσσεύς», σε μιαν αίθουσα της Οδού Σταδίου. Ενώπιον τεσσαρακοντάδος μόλις προσκεκλημένων, όλων ανηκόντων στην θεραπεία των πιερίδων, ο ποιητής με την αδράν φυσιογνωμίαν και την δίκαινα κτηνοτού περιστρέφουσαν το πρόσωπον του ηλιόχρυσον κόμιν, ανέπτυξεν ή μάλλον εσάλπισεν το κήρυγμα του ηρωισμού των νέων. Γράφεται χαρακτηριστικά στον τύπο της εποχής. Ο Αλαφροίσκοτος θα είναι το μεγάλο εκδοτικό γεγονός του 1909. Η πολυτελής εκτός εμπορίου έκδοση του έργου θα προκαλέσει αναταραχή στους πνευματικούς κύκλους των Αθηνών. Αναφέρει ο Μάρκος Αβιέρης. Η εντύπωση από τον Αλαφροίσκοτο ήταν εξαιρετική. Ανέδειξε το Σικελιανό και τον έκαμε σχεδόν ένδοξο. Ξαφνικά παρουσιαζόταν ένας ποιητής, πλούσια πρικισμένος, με εξαιρετική δύναμη, ένας πάνωπλος τεχνίτης, που άνοιγε τολμηρά καινούριους δρόμους, μια ποίηση με τόνους μεγαλόπρεπους και πλατιούς κυματιστούς ρυθμούς, με πρωτόφαντη αισθησιακή εφορία, ορμητική μαζί και εκστατική. Σε επίπεδο μορφολογικό, ο Σικελιανός
με τον Αλαφροίσκοτο ήδη δηλαδή στα πρώτα χρόνια του 20ου αιώνα σπάει τη φόρμα. Ύπνος ιερός λιονταρίσιος του γυρισμού στη μεγάλη της αμμουδιάς απλωσιά. Στην καρδιά μου τα βλέφαρά μου κλεισμένα και λάμπει σαν ήλιος βαθιά μου. Βοή πελάου πλημμυρίζει τις φλέβες μου, απάνω μου τρίζει σαν μιλολίθαρο ο ήλιος, γεμάτες χτυπάει τις φτερούγες ο αγέρας. Διαλύει το στίχο, δίνει στίχους ανομοιοκατάληκτους και βάζει την ποίησή του να ακολουθεί έναν εσωτερικό ρυθμό που δεν έχει να κάνει πάντα ούτε με το μέτρο ούτε με τη ρήμα. Τα χρησιμοποιεί και τα δύο, αλλά δεν τα χρησιμοποιεί με τους τρόπους του Παλαμά, στον οποίο επίσης πρέπει να πούμε ότι ο ίδιος βασίστηκε πάρα πολύ, αλλά οφείλουμε να προσθέσουμε ότι ο Σικελιανός έφτασε ένα ανθρωπολογικό βάθος που ο Παλαμάς αναρωτιέμαι αν το υποψιάστηκε ποτέ. Ο Σικελιανός δείχνει στην αρχή του Αλαφροίσκοτου έναν πιο μεστό λόγο που έχει αρμούς, σάρκα και οστά. Θα μπορούσαμε να πούμε εγκαινιάζοντας, ίσως χωρίς να το ξέρει, τον μοντερνισμό. Ο Σικελιανός είναι ο πρώτος που αποτόλμησε την έξοδο από την παραδοσιακή φόρμα. Χρησιμοποιεί ένα ρυθμικό στίχο ελεύθερο από το κλασικό 15σύλλαβο και αυτά το 1907 όταν το έγραψε και το 1909 όταν το έβγαλε. Έστω και αν αυτό δεν έγινε με το συστηματικό ή τον ρητό τρόπο που έγινε με τη γενιά του 30 και που χρεώθηκε αυτή τη στροφή στην ελληνική ποίηση, η οποία όμως πρέπει να πούμε ότι είχε γίνει πολύ πριν και με τον Καριωτάκη, αλλά και πριν από τον Καριωτάκη με τον Σικελιανό. Από τα τέλη του 1909 ως το 1912, ο Σικελιανός με την Εύα Πάλμερ ταξιδεύουν και διαμένουν στη Γαλλία και στην Ιταλία. Η επιστροφή τους συμπίπτει με την έναρξη των Βαλκανικών πολέμων. Ο Σικελιανός, που με τη βενιζελική επιστράτευση ντύνεται στο Χακί, υμνεί την νικηφόρα πορεία του ελληνικού στρατού και το διάχυτο ενθουσιαστικό κλίμα με ποίηματα που δημοσιεύει σε εφημερίδες και περιοδικά της εποχής. Εκείνο το διάστημα, ο διάδοχος Κωνσταντίνος, που μετά τη δολοφονία του Γεωργίου θα καταλάβει τον ελληνικό θρόνο, ελκύει το θαυμασμό του Σικελιανού. Για τον ποιητή, η παρουσία του Κωνσταντίνου στα μέτωπα των Βαλκανικών πολέμων αποτελεί μια ενσάρκωση των Βυζαντινών αυτοκρατόρων, των μύθων και των παπάλων πόθων του λαού μας. Είναι χαρακτηριστικό ότι ο Σικελιανός ξεκινάει βασιλικός το φρόνημα, αριστοκράτης. Η σχέση του Σικελιανού με την πολιτική είναι μια σχέση που έχει διακυμάνσεις, δηλαδή υπάρχουν επιστολές του προς τον βασιλιά των Ελλήνων. Γράφει ποίηματα για την είσοδό του ως απελευθερωτή στα Ιωάννινα, για τη μετέπειτα σύγκρουσή του με το Βενιζέλο, για την απομάκρυνσή του στα 1917 από την Ελλάδα. Αργότερα, ωστόσο, ο Σικελιανός θα αποκηρύξει τα ποίηματα που αφιέρωσε στον Κωνσταντίνο, πιστεύοντας ότι υπερτίμησε έναν μέτριο ηγέτη και άνθρωπο. Η γνωριμία στις 11 Νοεμβρίου 1914 με τον Νίκο Καζαντζάκη θα είναι μια νέα σελίδα για τη ζωή του Σικελιανού. Η πλατιά παιδεία, οι ευρύτατοι ορίζοντες και οι οραματισμοί του κριτικού συγγραφέα ταιριάζουν με την ψυχοσύνθεση του Λευκάδιου ποιητή. Αν ο κόσμος δεν ήταν καμωμένος από τον Ιεχωβά, αλλά από τον Όμηρο, ο Μπέρναρ Σόου θα ήταν ένας κοκκινογένης θεός του Ολύμπου και θα είχε αχώριστο σύντροφο κοντά του, τον Θερσίτη, να τον κερνά. Αυτή θα είναι η σημαντικότερη φιλία της ζωής του. Οι ισχυρές προσωπικότητες των δύο δημιουργών ευνοούν τη μεταξύ τους επικοινωνία, αλλά συνάμα επιφέρουν και προστριβές στη συνοδοιπορία τους, που άρχισε με ένα πολύήμερο προσκύνημα στο Άγιο Όρος και συνεχίστηκε με περιηγήσεις σε ιστορικά μέρη της Ελλάδας: Ολυμπία, Μικίνες, Μιστρά, Δελφούς, Μονή Μεγάλου Σπηλαίου. Ο Σικελιανός μαζί με τον Καζαντζάκη πιστεύω ότι προέρχονται ιδεολογικά από τον υπεράνθρωπο του Νίτσε. Και βεβαίως ο υπεράνθρωπος του Νίτσε προέρχεται από τους προσοκρατικούς φιλοσόφους και ιδιαίτερα από τον Εμπεδοκλή. Με τον Καζαντζάκη υπήρξαν συνοδοιπόροι,
Απλώς ο Καζαντζάκης από ένα σημείο και έπειτα είδε το συγγραφέα πολύ πιο μέσα στην κοινωνία από ότι ο Σικελιανός. Ο Σικελιανός, αν ο ίδιος είχε παραμείνει σε αυτή τη θέση, δεν θα είχε γράψει τα ποίηματα που έγραψε μετά το 35-40. Η εικόνα λοιπόν είναι η εικόνα του ρήτορα, του βάρδου, του ποιητή των υψηλών τόνων. Ήταν η εποχή των μεγάλων ιδεών, με τον Βενιζέλο που είχε αυτή τη μεγάλη ιδέα, τη μεγάλη Ελλάδα, των 5 θαλασσών κτλ. Και η περιραίουσα ατμόσφαιρα ευνοούσε τέτοιες ιδέες και την αναβίωση μεγάλων ιδεών. Τα χρόνια εκείνα οι δύο δημιουργοί είχαν αποφασίσει να μεταβούν στη Σοβιετική Ένωση για να δουν από κοντά τη νέα πολιτική διάσταση μιας εποχής. Στα σχέδιά τους ήταν να επισκεφθούν τις Ινδίες, τη Σοβιετική Ένωση και την Ιερουσαλήμ, να ιδρύσουν ένα πνευματικό κοινόβιο. Ωστόσο, από τις αρχές του 1920, οι προσανατολισμοί της ζωής και του έργου τους αλλάζουν. Ο Σικελιανός επισκέπτεται μόνο στην Ιερουσαλήμ και κατόπιν αφοσιώνεται στην τελφική προσπάθεια, ενώ ο Καζαντζάκης θα ταξιδέψει στη Σοβιετική Ένωση και θα ξεκινήσει τη σύνθεση της Οδύσσειας. Η δεκαετία 1910-1920 είναι η παραγωγικότερη για την ποίηση του Σικελιανού. Αρχικά παρουσιάζει ποίηματα που συνθέτει με αφορμή τους Βαλκανικούς πολέμους. Θα τους δώσει τον τίτλο «Επίνικοι» 1912-1913. Ακολουθεί ο πρόλογος στη ζωή, με τους 4 τόμους που τυπώθηκαν από το 1915 ως το 1917 σε πολυτελείς εκδόσεις εκτός εμπορίου. Η συνείδηση της φυλής μου, η συνείδηση της γυναίκας, η συνείδηση της πίστης. Με έναυσμα τον 15σύλλαβο του Βιτσέντσου Κορνάρου και του Διονυσίου Σολομού, ο Σικελιανός θα γράψει αυτή την περίοδο και το μεγάλο ποίημα «Μήτηρ Θεού», που θα δημοσιευθεί στο περιοδικό Λόγος στα χρόνια 1917-1919. Το ίδιο διάστημα συνθέτει το επικολυρικό Πάσχα των Ελλήνων, που θα το παρουσιάσει το 1919 και 1920 στο περιοδικό «Οι Νέοι». 2 ακόμη ενότητες ποιημάτων του δημοσιεύονται την εποχή αυτή. Θα τους δώσει τους γενικούς τίτλους «Αφροδίτης Ουρανίας» και «Σονέτα». Περιλαμβάνουν ορισμένες από τις σημαντικότερες λυρικές δημιουργίες του, όπως τα ποίηματα «Θαλερό», «Παν», «Γιάννης Κίτς», «Παντάρκης», «Τρεχαντήρα», «Στον Ακροκόρινθο», «Το Θείο Ταξίδι». Στην ποίησή του επιζητεί τώρα ένα συγκερασμό, μια σύνδεση των συμβόλων του αρχαίου κόσμου με τη χριστιανική παράδοση. Με τα πανιά του ολόβολα στη μια πνοή αφημένα, το πλοίον επέταον μπρος. Τα κύματα βογγούσανε τριγύρω του αφρισμένα κι ο νους μου ήταν γαμπρός. Στην πλώρα ορθός κι οστέναζε το ξύλο από το ρέμα με μυστική ορμή αγνάντια από τον άνεμο μου τραγουδούσε το αίμα σαν λύρα στο κορμί. Κι ως τον Ολύμπιον έρωτα που θείος σημάδι αφήνει το βέλος το ηχηρό, ακέραιος ελαχτάριζα να φύγω ως το δελφίνι στο απέραντο νερό. Και απ' τα κροτήρια ολόγυρα και απ' τα νησά, όπου στρέψω το διάβωμα ελαφρό, θα εκεί γεμάτος δύναμη να παίξω, να χορέψω στη μέση απ' τον αφρό. Με κάθε ενάντιον άνεμο, κάθε πνοή, σβηλάδα, γαλήνη τρικυμιά, σε ένα χωρόν αθάνατο να ζώσω την Ελλάδα με μιαν επιθυμιά. Τον πάνα τέλος νιώθοντας τον ποντοπόρο ως μέσα στη ρίζα των φρενών να πάρω από τα τρίσβαθα την αιωνίαν ανέσα των θείων ωκεανών, ώσπου να γίνω το βουβό και το νυφάλιο σώμα
τη μυστική πηγή. Τον Απρίλιο του 1921 ο Σικελιανός ταξιδεύει στην Ιερουσαλήμ, πραγματοποιώντας μια παλιά του επιθυμία, να γνωρίσει από κοντά την ατμόσφαιρα και τους τόπους που βάδισε και μαρτύρησε ο Ιησούς. Η Ελλάδα δοκιμάζεται σκληρά στα μικρασιατικά μέτωπα. Ο ποιητής διαβλέπει τα παιχνίδια των δυτικών δυνάμεων, των συμμάχων στην Αντάντ και προτείνει με κείμενό του το αδιανόητο. Να συμμαχίσει η Ελλάδα με τον Γκεμάλ, ώστε να απεγκλωβιστούν οι δύο χώρες από τον θανάσιμο εναγκαλισμό της Δύσης. Δεν εισακούεται φυσικά, ωστόσο η πρότασή του δείχνει την διορατικότητά του και τον τρόπο που έβλεπε το πολιτικό γίγνεσθε. Το διάστημα αυτό γράφει σε ζευγαρωτούς 15 σύλλαβους την αφιέρωση του Δελφικού Λόγου. Ποίημα που θα αποτελούσε τμήμα ενός ευρύτερου έργου, ποιητικού και πεζού. Το σχέδιο του ωστόσο παραμένει απραγματοποιητό. Ο Σικελιανός δεν είναι μόνο ο ποιητής που έγραψε το Πάσχα των Ελλήνων ή το Μήτρ Θεού ή το Δελφικό Λόγο. Έγραψε πολύ σημαντικές ποιητικές συλλογές, όπως είναι το Αφροδίτης Ουρανίας, η Ημέρη, όπως είναι τα Ορφικά ή η Επίνικη Β, όπου υπάρχουν ποίηματα τα οποία θα έπρεπε να ανθολογούνται σε κάθε σημαντική ανθολογία παγκόσμιας ποίησης. Είναι ποίηση πρώτης αξίας, ποίηση η οποία κατά τη γνώμη μου και τολμώ να το πω δεν θα εκπέσει ποτέ όσο η ποίηση είναι αυτή που γνωρίζουμε από τον Όμηρο, από τους αρχαίους τραγικούς, από την Παλαιά και την Καινή Διαθήκη. Το Σεπτέμβριο του 1922 η Ελλάδα κατακλείζεται από τα κύματα των προσφύγων που δημιούργησε η μικρασιατική καταστροφή. Χιλιάδες ξεριζωμένοι αναζητούν μια θέση στον ήλιο σε πρόχειρα καταλύματα που στείνονται στις παρυφές των μεγαλοπόλεων και σε διάφορα μέρη της υπαίθρου από τη Μακεδονία ως την Κρήτη. Ο ελληνικός στρατός, που συμπλήρωνε μια δεκαετία από τους Βαλκανικούς πολέμους του 1912-1913 στα πεδία των μαχών, έχει επιστρέψει αποδεκατισμένος, με την οδυνηρή αίσθηση της ήττας και με αναρρύθμιτα αναπάντητα ερωτήματα για τη στρατηγική σκοπιμότητα της πορείας του προς το Σαγκάριο. Ο ελληνικός λαός παρακολουθεί με συντριβή την κατάληξη της μεγάλης ιδέας και τα αποτελέσματα της εθνικής περιπέτειας μέσα σε ένα δύσκολο και δυσίωνο παρόν. Η δίκη των 6, που θεωρήθηκαν υπεύθυνοι για τη μικρασιατική καταστροφή, θα ικανοποιήσει προσωρινά τα αισθήματα οργής της κοινής γνώμης, αλλά η πολιτική αβεβαιότητα και η οικονομική εξαθλίωση δημιουργούν παντού μια πνιγυρή ατμόσφαιρα. Σε αυτό το ζωφερό κλίμα, ο 38χρονος Σικελιανός αποφασίζει να περάσει από την ποίηση στην πράξη. Από τα νεανικά του χρόνια είχε οραματιστεί με βάση το αρχαίο αμφικτιονικό κέντρο έναν χώρο συνάντησης για την παγκόσμια πνευματική κοινότητα, όπου διανοούμενοι, επιστήμονες, καλλιτέχνες, χωρίς τις παρεμβάσεις και τις σκοπιμότητες των πολιτικών, θα εργάζονταν για την πνευματική και την ψυχική συναδέλφωση των λαών. Από μικρό παιδί βασανιζόταν ο Άγγελος με την προσπάθεια να βρει τη λύση για τη σημερινή κατάσταση του κόσμου που την προέβλεπε. Εγώ τον εγνώρισα όταν ήταν 19 ετών και κουβεντιάζαμε μαζί για το πρόβλημα που τον απασχολούσε. Ο Άγγελος είχε ακούσει για το Round Table Conference στην Αμερική. Σκεπτόταν ότι τέτοιες επικοινωνίες έχουν ενδιαφέρον για αυτούς που συμμετέχουν μόνον, αλλά πάβουν να έχουν επίδραση πλατύτερη. Για την πραγμάτωση του στόχου του, πρότεινε συνάμα την ίδρυση ενός ανεξάρτητου πανεπιστημίου στους Δελφούς, με γνωστικό αντικείμενο τις ανθρωπιστικές, ηθικές και καλλιτεχνικές σπουδές και την άμεση σύνδεσή του με τα επιτεύγματα του λαϊκού πολιτισμού, της κύριας, όπως πίστευε, πηγής ανάτασης και ζωογόνησης του παρόντος.
Ο ίδιος όσον αφορά, ας πούμε, τις δελφικές γιορτές, λέει ότι για εκείνον ήταν ένας αναβαθμός μοίησης και ένας τρόπος αντίστασης στην εποχή του. Είχε μια πρόταση, το ότι δηλαδή δεν έχει σταματήσει ο αρχαίος ελληνικός πολιτισμός, αλλά συνεχίζεται και κατόρθωσε, προσπάθησε με τις δελφικές γιορτές, την δελφική ιδέα που τη συνέβη μαζί με την πλούσια γυναίκα του, την Εύα Πάλμερ, να δημιουργήσει τη δελφική ιδέα που τι είναι αυτό, είναι η παγκόσμια ένωση των πνευματικών δυνάμεων με κέντρο και ομφαλό του κόσμου τους δελφούς. Για να προσελκύσει όσους θα ήταν πρόθυμοι να ανταποκριθούν στο κάλεσμά του και για να διαδώσει τη δελφική προσπάθεια, ο Σικελιανός θα πραγματοποιήσει τις δελφικές εορτές με άοκνο συμπαραστάτη την Εύα Πάλμερ. Το όνειρο του Αγγέλου και το δικό μου ήταν πάντα να μπορέσουμε κάποτε να ξαναζωντανέψουμε και να χαρίσουμε στους δικούς μας τη μεγάλη αυτή πνευματική παράδοση που θαυμάζει όλος ο κόσμος. Και το επιτύχαμε για πρώτη φορά το 27 και για Δευτέρα το 30 με τον Προμηθέα Δεσμότη και με τις οικέτιδες του Εσχύλου. Τον Μάιο του 1927 θα γίνουν οι πρώτες δελφικές εορτές. Στη διάρκεια τους παρουσιάζονται μια σειρά εκδηλώσεις. Θεατρική παράσταση του Προμηθέα Δεσμότη του Εσχύλου, σκηνοθετημένη από την Εύα Πάλμερ, με βάση χωρικές κινήσεις που απεικονίζονται σε αρχαία αγγεία, δημοτική χορή και τραγούδια από τοπικά συγκροτήματα, αθλητικοί αγώνες, συναυλία βυζαντινής μουσικής, αναπαραστάσεις αρχαίων τελετουργικών χορών, εκθέσεις λαϊκής χειροτεχνίας. Οι δελφικές εορτές, μολονότι δεν υπήρχε μέχρι τότε ανάλογη εμπειρία, ήταν αρκετά καλά οργανωμένες. Οι επισκέπτες έφταναν με πλοία στην Ιταία και από εκεί με αυτοκίνητα στους Δελφούς. Οι όσοι είχαν τη δυνατότητα με δικά τους μέσα, κατευθείαν στον αρχαιολογικό χώρο. Το πρόγραμμα είχε ως εξής. Ημέρα πρώτη. 1 μετά μεσημβρίαν, πρόγευμα στα ειδικά υπόστεγα στα Αλόνια. Κατά τη διάρκεια των γευμάτων, χωρικοί θα τραγουδούν κλέφτικα τραγούδια με συνοδεία αυλών και άλλων εντοπίων οργάνων. 4 μετά μεσημβρίαν, από τα Σφεδριάδας θα δοθεί διασαλπίγκον το σύνθημα της συγκεντρώσεως των ξένων εις το αρχαίον θέατρον, όπου θα εκτελεστεί υπό της χοροδίας και της ορχήστρας ο ύμνος του Απόλλωνος. Και ακολούθως ο Προμηθεύς Δεσμότης του Εσχύλου. Αμέσως μετά την παράσταση, ο Άγγελος Σικελιανός θα διδάξει των σκοπών της δελφικής οργανώσεως κατά την αρχαιότητα και σήμερον. 8 μετά μεσημβρίαν. Δείπνον και επιστροφή στα πλοία. Ημέρα Δευτέρα. Την πρωίαν ανάβαση στις Δελφούς και επίσκεψη της βιοτεχνικής εκθέσεως, κατά την διάρκεια της οποίας η Εύα Σικελιανού θα ομιλήσει για την εργασία του αργαλιού. 1 μετά μεσημβρίαν, πρόγευμα. 3 μετά μεσημβρίαν, αγώνες αθλητικοί εις το αρχαίον στάδιον από τους μαθητάς του Διδασκαλείου Γυμναστικής και αθλητικών ομάδων της Θεσσαλονίκης και Δεσφήνης. Επίσης θα χορευτεί ο αρχαίος Πυρίχιος με πανοπλίας, χορός πολεμικός με μουσική του κυρίου Ψάχου.
7 μετά μεσημβρίαν δείπνων. 8 μετά μεσημβρίαν εκτέλεσης βυζαντινής εκκλησιαστικής μουσικής, υποχοροδίας εις το αρχαίων θέατρων. Ακολουθούν τα σεπτήρια, χορευτική αναπαράσταση της μάχης του Απόλλωνος με τον Πίθωνα, που θα εκτελεστεί υπό του Βάσου Κανέλου, φημισμένου χορευτού των αρχαίων ελληνικών χωρών, και της μήμου Τανάγρας Κανέλου, που ήρθαν επίτηδες από την Αμερική. Τέλος θα γίνει η λαμπαδιδρομία στην Ιεράν Οδόν από τους αθλητάς, οι οποίοι φθάνοντες εις το αρχαίων θέατρων θα φωτίσουν με δάδας την κάθοδον των ξένων. Όμως το θέατρο για μας ήταν ένα μέσον και όχι σκοπός, γιατί η αρχαία αμφικτιονική προσπάθεια το ίδιο μέσον χρησιμοποίησε, δηλαδή το θέατρο, θέλοντας να ενώσει τις καρδιές των ανθρώπων για το σκοπό της. Η προβολή των εκδηλώσεων από τον ύπο ήταν τεράστια. Αναρρύθμιτες σελίδες αφιερώνονται στο γεγονός. Από τους εκατοντάδες ξένους προσκαλεσμένους, διανοουμένους, καλλιτέχνες και δημοσιογράφους, οι Ευρωπαίοι μαθαίνουν για πρώτη φορά ότι οι σύγχρονοι Έλληνες έχουν πνευματική και καλλιτεχνική ζωή. Μέσα από τις Δελφικές γιορτές προσπαθούσε να επαναφέρει έναν διάλογο γύρω από ζητήματα θεολογικά, φιλοσοφικά, τα οποία βεβαίως η Ελλάδα της εποχής δεν ήταν καθόλου σε θέση να μπει σε αυτό το διάλογο. Πιο βέβαιο τον ωκεανό. Χάρη σου το χρωστώ και δεν θα την ξεχάσω την τόση προθυμιά που δείχνει. Όμως μην κοπιάζεις. Βλέπω με στέλνει ο λόγος σου από κήθε πουρθα. Πήγαινε, τράβα. Σε προσωπικό επίπεδο, για το ζεύγο Σικελιανού, ο θρίαμβος και η φήμη συνυπάρχουν με την οικονομική καταστροφή, καθώς έχουν επομισθεί το σύνολο της δαπάνης για την πραγματοποίηση των εορτών και έχουν υποθηκεύσει για το σκοπό αυτό τα πολυτελή σπίτια τους στη Σικιά της Κορινθίας και στους Δελφούς. Η αναγέννηση της αμφικτιονικής ιδέας, όπως επίστευε ο Άγγελος, μπορούσε να την επιτύχει μόνο με το μέσο του αρχαίου θέατρου. Εκείνο που επρόσθεσα εγώ σε αυτή ήταν η βυζαντινή μουσική, μέσα στην οποία βρίσκομαι συνέχεια του αρχαίου ελληνικού μέλους. Διότι στο αττικό δράμα η έκφραση των ποικίλων και υψηλών αισθημάτων ερμηνεύεται συγχρόνως με το λόγο, με τη μουσική και την κίνηση. Εγώ μελετούσα τη θεωρία της ελληνικής μουσικής αρκετά χρόνια με τον Ψάχο. Εκείνος είχε την ιδέα να κατασκευάσει ένα όργανο με 56 διαστήματα στην οκτάβα. Και εγώ παράγγελα αυτό το όργανο στη Γερμανία. Με το όργανο αυτό και την παρασημαντική της βυζαντινής μουσικής θα μπορούσε να γραφεί και να αποδοθεί όχι μόνο η βυζαντινή μας μουσική, αλλά και η μουσική παράδοση πολλών αρχαίων λαών, που με τη καθιερωμένη ευρωπαϊκή κλίμακα δεν ήταν δυνατό να αποδοθεί. Η σχέση της Εύα Σικελιανού με τη βυζαντινή μουσική ξεκινά από την εποχή που έμεινε στο σπίτι της Ισιδώρας Ντάνκαν και άκουσε την αδερφή του ποιητή Πινελόπη Ντάνκαν να τραγουδά κάποιο τροπάριο. Στη συνέχεια η Εύα πήρε μαθήματα βυζαντινής μουσικής από τον καθηγητή Ψάχο και δίπλωμα από τον Πατριάρχη Κωνσταντινούπολεως, διάκριση που ποτέ δεν είχε δοθεί ως τότε σε γυναίκα. Το 1921, σε συνεργασία με τον Κωνσταντίνο Ψάχο, βρίσκεται σε επαφή με το μεγαλύτερο εργοστάσιο της Γερμανίας για την κατασκευή ενός οργάνου που θα βοηθούσε στην καλύτερη απόδοση της βυζαντινής μουσικής. Το τεράστιο κόστος του προτείνεται να καλυφθεί με έρανο.
Η πρόταση όμως αυτή δεν βρήκε ανταπόκριση, διότι οι μακροχρόνιοι πόλεμοι είχαν εξασθενήσει οικονομικά τον ελληνικό πληθυσμό. Η δε μικρασιατική καταστροφή και η προσφυγιά δημιούργησαν άλλες προτεραιότητες. Έτσι, τη δαπάνη του Παναρμόνιου, όπως ονομάστηκε το όργανο, ανέλαβε εξ ολοκλήρου η Εύα Σικελιανού. Γύρω από τη δελφική προσπάθεια συγκροτείται και δρά και κυρίως παραδειγματίζεται ένας πυρήνας προσώπων που μετέπειτα θα αποτελέσει τη βάση και τη μαγιά για να συνειδητοποιήσουν οι νεοέλληνες τις αξίες του πολιτισμού τους. Η Αγγελική Χατζημιχάλη, ο Σίμων Καράς, η Έλλη Παπαδημητρίου, ο Γιάννης Τσαρούχης, ο Δημήτρης Πικιώνης, ο Φιλοκτήτης Οικονομίδης, η Κούλα Πράτσικα, ο Οκτάβιος και η Μέλπο Λογοθέτη Μερελιέ και αναρρύθμιτοι άλλοι. Στους Δελφούς εμετρήθηκε το πνεύμα δύο Ελλάδων. Ο Εσχύλος πάλι εξύπνησε την ηχό των Φεδριάδων. Λορνιό, Κόνταξ, Οπερατέρ, στου Προμηθέα τον πόνο έδωσαν ιδιαίτερο γραφικότατο τόνο. Ένας λυγμός εκκίνησε τα πίθανα αυτά πλήθη, και όταν χωρίς να πέσει η αυλαία η ομίγυρης διελήθη, τίποτε δεν ετάρασε την ιερή εκεί πέρα σιγή. Κάποιος γηπαετός έσχισε τον εθέρα. Ο Καριωτάκης έχει γράψει ένα πάρα πολύ θετικό μικρό απόσπασμα για την αναπαράσταση του έργου του Εσχύλου στους Δελφούς, πάρα πολύ θετικό, που έρχεται σε πλήρη αντίθεση με το ποίημά του. Μόνο που δεν αναγνωρίζουμε ότι στο ποίημα κρίνει την κοινωνία της εποχής και όχι τόσο το σικελιανικό εγχείρημα. Τον Μάιο του 1930, με τη χορηγία εύπορων Αθηναίων, όπως η Έλενα Βενιζέλου και η οικογένεια Μπενάκη, θα διεξαχθούν για δεύτερη φορά οι Δελφικές Εορτές. Με μια πλούσια σειρά εκδηλώσεων, στην οποία θα προσθεθεί αυτή τη φορά, μαζί με τη νέα σκηνοθετικής αντίληψης παράσταση του Προμηθέα Δεσμότη και η παράσταση των Οικέτιδων. Το πρόγραμμα των δεύτερων Δελφικών Εορτών κράτησε 3 μέρες. Ο Προμηθέας Δεσμότης παρουσιάστηκε ανανεωμένος με μια περισσότερο μοντέρνα και ευέλικτη σκηνοθεσία της Εύα Σικελιανού. Η μουσική ήταν η ίδια. Τη δεύτερη μέρα παρουσιάστηκαν οι Οικέτιδες του Εσχύλου και την τρίτη πυθικοί αγώνες αφιερωμένοι εις τους ήρωες της Ελληνικής Επαναστάσεως. Επιπλέον ιππική επίδειξης και αθλητικές επιδείξεις Μακεδόνων. Οι Δελφικές Εορτές βοήθησαν σημαντικά στην καθιέρωση των παραστάσεων αρχαίας τραγωδίας. Φυσικά παραστάσεις αρχαίας τραγωδίας είχαμε και πριν τις Δελφικές Γιορτές και καθ' όλη τη διάρκεια του 19ου αιώνα. Μάλιστα αναφέρονται προσπάθειες για παραστάσεις στις ελληνικές κοινότητες της Ευρώπης, ιδίως Οδυσσό και Βουκουρέστη, από την εποχή της Επανάστασης του 1821. Οι περισσότερες από αυτές αντιμετωπίζονταν πρόχειρα και χωρίς ιδιαίτερες απαιτήσεις. Η Εύα με την επιμονή της έβαλε τους όρους για μια αξιοπρεπή σκηνική παρουσίαση της τραγωδίας, αρχίζοντας από τις μεταφράσεις του Γρυπάρη, την κίνηση του χορού, τα κουστούμια, τη σκηνογραφία και τη μουσική του Ψάχου. Οι Δελφικές Γιορτές επηρέασαν και το χορόδραμα και τον κινηματογράφο. Το 1930 στην Ελευσίνα, ο Βάσος και η Τανάγρα Κανέλου, που γνωρίσαμε ήδη από τα σεπτήρια των πρώτων Δελφικών Εορτών, θα δώσουν παράσταση χοροδράματος με θέμα τη Δήμητρα και την Περσεφόνη. Την ίδια εποχή, ο Αχιλλέας Μαδράς ενσωματώνει στο Μάγο της Αθήνας μέρος από το χορόδραμα του Βάσου και της Τανάγρας Κανέλου με τη μέθοδο της διπλοτυπίας. Το ίδιο κάνει και για ένα δρόμενο που υποτίθεται λαμβάνει χώρα στην Ακρόπολη κατά την κλασική αρχαιότητα.
Τα οικονομικά της ταινίας δεν επέτρεπαν την πολυτέλεια μιας τέτοιας σκηνής και ο πολυπράγμων σκηνοθέτης και παραγωγός κατέφυγε σε αυτή τη λύση με αρκετά καλά αποτελέσματα. Ο ίδιος άλλωστε προχώρησε και στον επιχρωματισμό του φινάλε της ίδιας ταινίας. Το 1934, το τελετουργικό της τελετής ενάρξεως του Παγκοσμίου Συνεδρίου για τους Ολυμπιακούς Αγώνες στηρίζεται επίσης σε ένα δρόμενο με πολυπληθή χορό και αναφορά στην κλασική αρχαιότητα. Το 1938 έχουν διασωθεί κινηματογραφικά 2 άλλα χορευτικά δρόμενα. Το πρώτο ήταν ένα αρχαϊκό χορευτικό στο ναό του Ποσειδώνα στο Σούνιο, αγνώστων δημιουργών. Το δεύτερο χορόδραμα του ιδίου έτους είναι πάλι του Βάσου Κανέλου και δίδεται στην Ολυμπία. Τέλος, το 1938, το Βασιλικό Θέατρο, σε συνεργασία με την Ελληνική Περιηγητική Λέσχη, οργάνωσε εκδρομή στο Αρχαίο Θέατρο της Επιδαύρου, όπου εδόθη παράσταση της Ηλέκτρας του Σοφοκλή με την Κατίνα Παξινού, την Ελένη Παπαδάκη και άλλους σημαντικούς ηθοποιούς. Είναι η εποχή που αναδεικνύει το ταλέντο του ο Αλέξης Μινωτής και μεσουρανεί ο Κωστής Μπαστιάς, Γενικός Διευθυντής του Βασιλικού Θεάτρου και Διευθυντής Γραμμάτων και Τεχνών. Ο δρόμος για το φεστιβάλ της Επιδαύρου έχει ανοίξει. Μετά το πέρας των Δελφικών Εορτών του 1930, ο Σικελιανός είναι πια πανελλήνια καθιερωμένος ποιητής. Τα εκατοντάδες δημοσιεύματα εφημερίδων και περιοδικών στην Ελλάδα και το εξωτερικό, οι θρύλοι και οι διαδόσεις για τη ζωή και τις δημιουργίες του, τον έχουν καταστήσει πρόσωπο μυθικό. Μωρέ, κοιτάτε τα βουνά, όσα να φαίνονται τρανά, δεν είναι μόνα, μα στη βαθιά τους τη σιγή δείχνουν που η ίδια μάνα γη τα κυλοπόνα. Κι άκου την άξαφνη πνοή που κράζει ο Λουθέ στη ζωή την πλάση πάσα κι έλατα οξές νερών ροή γίνουν αντάμα μια βοή και μια ανάσα. Δεν αποκραίνεστε λαοί, ακούς το αγέρας πως βοά